δουλειά την ξεκίνησα από το 1978. Σε ηλικία 12 ετών, κοντά στο σπίτι μου υπήρχε ένα εργαστήριο το οποίο κατασκεύαζε σκεύη και κοσμήματα. Και μου άρεσε, πήγαινα και το έβλεπα από πιο μικρός, σε ηλικία 8-9 χρόνων, έβλεπα διάφορους τεχνίτες να δουλεύουν στο εργαστήριο. Και μου κίνησε το ενδιαφέρον αυτό το επάγγελμα. Η γεννιώτικη ασημουργία είχε ξεκινήσει από τους Καλαρίτες. Εκεί υπήρχαν παλιότερα, δηλαδή πριν 200 χρόνια, από εκεί ξεκίνησε η τέχνη της ασημουργίας. Ελλήνων ήχη. Κρατάμε την παράδοση ζωντανή.